Βρισκόμαστε στη Λάρνακα, στην πλατεία Μπαλάζου, λόγω του Βίρονος, σήμερα 16 Αυγούστου 2013. Στις 12 η ώρα του μεσημέρι έκανα μια περιήγηση στην περιοχή εδώ. Ο Βασίλης ο αυτός του Στέφανος. Τώρα θα πάμε να δούμε κάποιους χώρους. Ο Ανδρέας Εξαγγλίας. Και το τάβλι. Μαριάννα η αδέρφη της Αΐσας. Διότι δεν βοηθά μας. Είχα το Δευτέρι. Το καθεστιαλό εδώ φιέστα. Μια γωνία εδώ. Έχει τον κόσμο. Πλατεία εδώ. Απέναντι η πρώη λαϊκή, τώρα τράπεζα Κύπρου. Ο Βασίλης. Απέναντι έχουμε δίπλα μάλλον ένα καφέ. Είναι σε σχέση με το όνομα του, είχαμε μια διαφήμιση. Η γωνία τελευταίως άνοιξε ένα γύρο Σαλονικός. Σαλονικό. Κάμε γύρο. Η πλατεία είναι αρκετά σε κινητικότητα λόγω των θερινών διακοπών του 15 Αυγούστου. Είναι το φιέστα. Κάνουμε λίγο χαμόνες. Κάνουμε και εγκαιρία. Κάνουμε κι άλλες φορές, αλλά εντάξει, εκτός. Κάνουμε και τη Βασίλισσα. Προχωρούμε προς την Ιταλία. Και κάνουμε κι άλλες φορές την πλατεία. Πλάνα εδώ μια βέσπα. Πάμε στο Σαλονικό. Βλέψουμε όπως είπαμε στο γύρο μια από αλυσίδα στην άκο γύρος. Όλοι είχαμε τώρα Σαλονικός από μια αλυσίδα εγώ καλεστήματα, κόσμος, Αγίας. Ξανά στο Σαλονικό, φίλε μας εδώ. Χαμογελάστε. Γιατί? Να κλείσουμε ένα βίντεο και να το βάλουμε στο περιοδικό Σκάλα και να το δείξουμε στο κανάλι ΕΦΕ. Έτσι κάνουμε σαν και διαφήμιση χωρίς να σας χρεώνουμε, λόγω του ότι γνωρίσαμε τον κύριο Σταύρο. Άλλη φορά να βγάλουμε να είναι και ο ίδιος. Ωραία. Πώς πάμε να έχει
Κινούμαστε λίγο. Ωραία. Καλές επιτυχίες. Πώς το λέμε, χτες 15 Αύγουστο είσαστε ανοιχτοί φαντάζομαι. Κλείσετε. Κλείσαν ο κόσμος ούλος σχεδόν. Αλλά λόγω του ότι είσαστε μαχαζί νέο. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε άλλη φορά. Άλλη φορά που να είναι ο κ. Σταύρος, να έρθω να αποκλειστικά να γυρίσουμε μια ταινία έτσι κανένα δεκάλεπτο και τους γύρους και όλα να μας μιλήσει λίγο. Το κάνουμε διαφήμιση, είναι φίλος, δεν χρεώνουμε τίποτε. Ευχαριστώ παιδιά. Με εγκαστικό να λέμε τους έτσι και να μην θυμώνονται. Μπράβος. Σε αρκετή κίνητη πόλη ήταν η πλατεία. Αρμένη της εκκλησίας προς το βάθος, στα αριστερά. Την εκκλησία. Στα 6 λεπτά. Να δούμε ένα γύρο, αλλά να πάμε προς τη Ζήνοδος Κιτιαίος, την οποία είναι εύκολα νος τώρα, όσοι παραπάνω κίνηση. Να περάσουμε να μην ευκαλούμε. Η πλατεία τούτη είναι κοντά στο ΣΥΤΑ, στην MTN, καταστήματα δαμέ, είναι όλα ανοιχτά. Χτες όμως από την πληροφορία που μας τραβευτήκαμε ήταν όλοι κλειστοί. Λίγα πλέον από τις βιτρίνες των καταστημάτων. Χριστός. Είδε μας ο Χριστός με τους χυμούς. Ήταν, προφορήσω ότι το Chris Juice Bar, όπως γράφει, τελευταία τριετία το είχε, θα γυρίσουμε λίγο γιατί βλέπουν μας, ξανά ήταν ισοχοείων και δεν πήγαινε καλά ο φίλος μας, και τι να το κάνει, τι να το κάνει. Επειδή ήταν και παλιό μαχαζί, τα ενίκια του ήταν πιο φτηνά, αλλά ο κλείσεις αφή αέρα δεν πήγαν κανένας. Άνοιξε, έκαμε έτσι ένα μικρό takeaway snack και που είναι κάτι σαν τσούπια, κάτι κερούκια, κάτι σουπαμούπες, έναν καφέ μέσα. Όταν είδαν ότι δεν είχε δουλειά και ότι πλανός του ο Chris είχε αρκετή δουλειά που πουλά καφέδες, χυμούς, γύρισαν τους στους χυμούς, έγινε και μια παρεξήγηση για μέ, τέλος πάντων, λαμβάνεσαι πικρίες, δεν δουλεύουν και οι δυο, αλλά εντάξει, συναγωνισμός είναι καλά ο συναγωνισμός, όπου έχει μονοπόλιο, εντάξει, ήταν γύρω στα 3 ευρώ ο χυμός, πριν 3-4 χρόνια και τώρα πουλιέται συναγωνισμό 1,5 ευρώ, 1,80 να το φωτογραφίσουμε. Το φαίνεται νομίζω. Φαίνεται. Όχι, πάνω η τιμή, 1,80 ο Χρήστος. Λά πουλούν κι άλλους χυμούς. Έτσι το πιασάνι είναι δαμέ, να πάμε στη ΣΥΤΑ. Μια γερία πάνω στο αναπηρικό. Αυτό είναι η ΣΥΤΑ, έχει αρκετή δουλειά. Όλος ο κόσμος κινείται, το security. Φοβούνται από μυστίες. Όπως έγινε και στην Κύπρο, εκτός από Κυπρέους έχει και διπλάσιους ξενούς, όχι τουρίστες, έχει πολιτικούς μετανάστες, έχει σκύλους, έχει κάτους, έχει... Νομίζω ότι ελιγάναν όμως τα γαϊδούλια. Εδώ μες στις πόλεις δεν έχει γαϊδούλια, αλλά θα πάω στα βουνά για γεωργικούς σκοπούς και τούτα
είναι είδος προς εξαφάνιση. Λοιπόν, να προχωρήσουμε να πάμε προς την πλατεία. Εδώ έχει ακόμα ένα, να το ονομάσω σνακ, να το ονομάσω καφέ. Λοιπόν, είναι MTN και η σίδα. Θα βγάλουμε πλάνα από τη σίδα, τις σημαίες της, σημαία της ΣΥΤΑ, σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σημαία της Κύπρου. Ένα μωράκι, να βγάλουμε το μωράκι. Δέρνω. Διαλύψα Θάνος. Κάνουμε και διαφήμιση χωρίς να κορώνω. Ο φίλος μας τούτος κάνει μια διαφήμιση 100% έκπτωση των μηνύων σου πάγιον για 18 μήνες. Ο φίλος μας τούτος, ο μονογιός νομίζω είναι, της τηλεόρασης ηθοποιός και τραβούσιν βάλουν τους τούτους. Να βάλουν εμένα, δεν με ξέρει. Έχει αρκετή μήνυση η πλατεία. Πολύ είναι αρκετή μήνυση. Είμαστε προς την Ζήνωνος Πιαρίδη. Είμαστε στην καρδιά της Λάρνακας. Λοιπόν, εδώ είναι μια στοά που ενώνεται αριστερά πάλι με την πλατεία. Ωραία, αρκετά. Και είμαστε και στα 12 λεπτά περίπου. Κάνουμε ακόμα λίγο. Και άμα είναι μεγάλη ταινία και ώσπου να τη δει αρκετά τι. Αλλά είμαστε μέσα στην καρδιά του Λάρνακας όμως. Τώρα είμαστε πάνω στη γωνία που μπαίνουμε στην Ζήνωνος Κιτιαίος. Προηγουμένως σε παλιές μας ταινίες βγάλαμε την πλατεία Ερμού, η οποία σφίζει και εκείνη που ζωή. Τώρα είναι δρομική δρόμη, εμπορική δρόμη, αλλά λόγω του ότι είμαστε στο ήλιο, μεσημέρι, αντιλαμβάνεστε, να μείνουμε εδώ. Να μείνουμε λίγο νερό. Λίγο νερό. Εδώ πάνω έχει κανένα. Πάμε. Κάνουμε λίγα. Είναι να βγάλουμε. Αυτό κινείται. Ο κόσμος δεν κινείται. Ο κόσμος της Κύπρου κινείται παραπάνω με αυτοκίνητο. Και κανένας που ψουμίζει είναι γυναίκες. Γυναίκες ψουμίζουν. Υπάρχει ένα αγωνισμό με τις άλλες γυναίκες. Οι άντρες είναι και τόσο. Έχουν και τόσο να αγοράσουν την αξία. Οι άντρες είναι σε άλλα ενδιαφέροντα. Είναι στα καζίνα, είναι στα κατεχόμενα, είναι... σε άλλη φάση είναι οι άντρες. Έχει ένα που εκλειφτήκε. Καλούμε. Πλατεία. Η πλατεία είναι. Τώρα που είναι κοντά στο βιβλιοπωλείο Εστία να πάω προς τα εκεί, να πάρω μια μολυβόπαιννα, γιατί για να αλλάξω τη μούτη και κάμα γαπίλιες. Χάλασε η μολυβόπαιννα, εδώ κάμε και έναν 70 σε 50% στο δηλαδή. Έναν 70 πριν 3 χρόνια και χάλασε. Για να το βιώσω, δηλαδή δεν είναι βιώνει. Για να πάμε στο φίλο μου τον κυριόν Κωστάκη στην Εστία. Ακόμα μισό λεπτό να φτάσαμε. Πλάνα από βιτρίνες. Λάζεται πλατεία. Όχι πλατεία. Ας το βάθος είναι ένα μουσείο ιδιωτικό, νομίζω είναι αυτό. Μουσείο Πιαρίδη. Είναι ένα μουσείο. Είναι ιδιωτικό, κόφτουν και εισιτήρια και μπαίνουν μέσα. Συμφέρει το καλύτερα τούτο. Αρχίσει πολύ κατηγορία και να έχει και έξοδα. Έκανε το νομίζω πιάνει και βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και κόφτουν και εισιτήρια και μπαίνουν και καλεύκουν τον κόσμο άλλος πόσα. Έτσι. Και εγώ αν είχα το κτίριο
και διαφήμιση μούχτη. Λοιπόν, πάμε να αγοράσουμε τη μολυβόπαιννα. Λοιπόν, εδώ είναι μια διέξοδος κουμπί. Πιάσουμε να δούμε τι ονομάζεται την ονομασία του Σεβριβίδου και προς τα μέσα είναι πολλά καλά τα πλάνα μας γιατί είμαστε μες στον ίδιο. Θα μετακινηθούμε πριν να πάμε στον Κωστάκη. Στο τέλος κάνουμε άλλες δουλειές και θα αγοράσουμε τη μολυβόπαιννα. Όμως τούτος ενώνεται με την παραλιακό μέτωπο των γνωστών φοινικούδες, όπως λεωφόρος, παρακαλώ, Αθηνών. Να προχωρήσω γιατί θέλω να βγάλω έναν πλάνο. Στάθηκε ένας φίλος, ο Αιγινός, προστήμος του. Βγάλουμε τη κεφαλή του. Ξένα μας δει. Και ταξίδι δηλαδή. Λοιπόν, πάμε στη μολυβόπαιννα. Εδώ το φκιολί μου στη μολυβόπαιννα. Χρειάζομαι την τι να κάνω. Εδώ είναι το εστία. Για να ξέρετε ότι τι βγάλουμε. Να βγάλω ξανά το τώρα που κάναμε την κοντινή απόσταση. Λοιπόν, είμαστε και στα 16 λεπτά. Θα βγάλουμε πλάνα από το πολύ βιβλιοπωλείο μέσα που βγάλουμε, δεν πολύ φαίνεται. Λοιπόν, θα περάσουμε μέσα. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Στο επανειδή.